Εντός έδρας, με πιστική εμφάνιση, με πολλά γκολ. Νίκη στην οποία η ομάδα μπορεί να ποντάρει για τη συνέχεια. Σωστά, ήταν ένα παιχνίδι μετά από αρκετό καιρό. Όλο αυτό το διάστημα δουλεύαμε σκεπτόμενοι αυτό το σημαντικό παιχνίδι. Θεωρούμε ότι έχουμε αδικήσει τους εαυτούς μας. Και σε αυτό το πρώτο παιχνίδι της νέας χρονιάς, θέλαμε πρώτα απ' όλα για τους ίδιους μας τους εαυτούς να πάρουμε μια νίκη, να παίξουμε καλά. Και το καταφέραμε. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά. Θεωρώ ότι από το πρώτο λεπτό προηγηθήκαν πάρα πολύ νωρίς. Σε όλες τις φάσεις του παιχνιδιού ήμασταν πολύ καλοί. Οι απειλές που δεχτήκαμε ήταν ελάχιστες. Ταυτόχρονα, με όμορφους συνδυασμούς, κατά τη γνώμη μου, μπορέσαμε και απειλήσαμε. Πετύχαμε γκολ, αλλά και άλλες ευκαιρίες. Και θεωρώ ότι το σημερινό παιχνίδι πρέπει να είναι ο οδηγός για τη συνέχεια. Να συνεχίσουμε να δουλεύουμε. Και το σημαντικότερο, να έχουμε διάρκεια στα αποτελέσματά μας. Βλέπουμε έτσι μια τον Γιούχτερ να παρουσίασε πολύ καλό πρόσωπο διακριτικά, να δημιούργησε αρκετές φάσεις και να πέτυχε αρκετά γκολ. Είναι μια αρχή, ας πούμε, να απελευθερωθούν οι παίκτες και να αποδώσουν καλύτερο ποδόσφαιρο με καλύτερα αποτελέσματα. Κοιτάξτε, το να δημιουργήσει ευκαιρίες πάντα είναι πολύ σημαντικό. Και στα προηγούμενα παιχνίδια που είχαμε αρνητικά αποτελέσματα, η γνώμη μου είναι ότι δημιουργούσαμε. Δεν είχε όρθει όμως τα γκολ που περιμένουμε. Σήμερα είχαμε αποτελεσματικότητα σε αρκετές φάσεις και συνεχίζοντας τη δουλειά, ευελπιστούμε να συνεχίσουμε και να παράγουμε φάσεις αλλά και να σκοράρουμε, που είναι η ουσία. Έχετε, κύριε Σουζιά, αποκτήσει έναν ποδοσφαιριστή, τον Ιχίσα, τον είδαμε σήμερα στην Κερκίδα. Περιμένουμε και κάτι άλλο στο μεταγραφικό κομμάτι. Η μεταγραφική περίοδο είναι σε εξέλιξη. Είναι σε εξέλιξη η μεταγραφική περίοδο. Ταυτόχρονα είμαστε στα μισά του πρώτου γύρου ακόμα. Θέλω να πω ότι έχουμε πολλά παιχνίδια μπροστά. Ό,τι είναι το καλύτερο για την ομάδα θα γίνει. Πιθανό να γίνει ακόμα μία προσθήκη. Και θα προσπαθήσουμε με τη διοίκηση να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν. Και η επιλογή του Γιώργου του Κίσα αλλά και όποιο άλλο παιδί έρθει. Στόχος μας είναι να επενδύσουμε σε παιδιά που έχουν μέλλον και ταυτόχρονα να μπορέσουμε να έχουμε διάρκεια στον χρόνο με τους ίδιους παίκτες για να φτιάξουμε ένα κορμό της ομάδας.